Στο τηλέφωνο να μιλήσουμε με τον Αριστίδη Μιαούλη, τον συνάδελφό μου, γιατί υπάρχει μια κινητοποίηση μεταναστών στο νησί της Ρόδου και, αν δεν κάνω λάθος, εμποδίζουν τον απόπλου του πλοίου της γραμμής. Για να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες στον Αριστίδη. Καλώ μεσημέρι, Νίκο, από τη Ρόδο. Δεν ξέρω αν με ακούς καθαρά. Πολύ καλά και καθαρά. Εδώ γίνεται μια μικρή φασαρία. Λοιπόν, ξεκίνησε όλη η ιστορία περίπου στις 11 παρά μόλις το πλοίο Blue Star Chios έδεσε στο λιμάνι της Ρόδου, εδώ στο μεγάλο, στο εμπορικό. Ξαφνικά κατακλείστηκε ο καταπέλτης από περίπου 350 μετανάστες, οι οποίοι δεν έχουν βεβαίως τα νόμιμα χαρτιά για να κινηθούν, κρατώντας όμως εισιτήρια στο χέρι με σκοπό να μπουν στο πλοίο. Βεβαίως αποθήθηκαν από το πλήρωμα του πλοίου, μετά και από τους λιμενικούς. Φώναζαν Αθήνα, Αθήνα, θέλουμε να πάμε στην Αθήνα. Έδειχναν και μας δείχνουν και εμάς εδώ στο λιμάνι που είμαστε το διαβατήριό τους. Μας δείχνουν τις ταυτότητές τους, τα χαρτιά τους, το εισιτήριο. Αλλά δεν έχουν αυτό το χαρτί το οποίο απαιτείται, που σημαίνει ότι δεν είναι καταγεγραμμένοι ως μετανάστες με αυτό το σύστημα το οποίο υπάρχει για το άσυλο, και έτσι δεν μπορούν να μπουν στο πλοίο. Και τώρα παίζεται αυτό το παιχνίδι εδώ και 2,5 περίπου, περίπου 2,5 ώρες με 3. Δηλαδή τους βγάζουν, συνεννοούνται, βγαίνουν από το λιμάνι, τους λένε θα πάτε εκεί στο σημείο ελέγχου. Εκεί λοιπόν στο σημείο ελέγχου βλέπουν τα εισιτήρια, ξαναμπαίνουν μέσα, προσπαθούν να μπουν μέσα στο πλοίο. Η αστυνομική δύναμη που έχει έρθει, μάλιστα είναι ιδιαίτερα ενισχυμένη αυτή τη στιγμή όπως μπορώ να δω, πάλι τους αποθεί. Εξακολουθούν να φωνάζουν Αθήνα, Αθήνα. Τα πράγματα τώρα είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε ήρεμα. Μπαίνουν μέσα στο πλοίο. Ήδη πριν από 10 λεπτά έστειλε η ναυτιλιακή εταιρεία σε όλους τους επιβάτες, τους προγραμματισμένους να ταξιδέψουν, ένα μήνυμα που τους λέει ότι θα υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση. Μάλιστα. Αλλά θα σας ειδοποιήσω με νεότερο μήνυμα. Φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει σε εξέλιξη ένα μήνυμα. Εντάξει, γιατί βλέπουμε τους κατοίκους να μπαίνουν μέσα στο, τους επιβάτες. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα τελειώσουν ομαλά, να ταξιδέψουν και όσοι το επιθυμούν, αλλά και οι επιβάτες φυσικά που είχαν προγραμματισμένο ταξίδι. Για οτιδήποτε νεότερο θα υπάρχει ενημέρωση και από σένα στα δελτία ειδήσεων του σταθμού.